Τώρα πώς είναι το λοιπόν. Εδώ βλέπουμε τον Παναγιώτη, έχει ντυθεί παπάς. Όταν βγει, βάλ' τον. Να τον μάθω, έφυγε. Δεν βάζα και να το φαίνεται. Άσο, Τράβα κι άλλο. να φαίνεται όπως θέλεις κόμμα. Εδώ να το φαίνεται. Τα πήρε όλο ο Παναγιώτης όπως βλέπω. Και έρνω στην πιλάτα. Τι κάνεις στο γραφείο? Α, τι μιλάς. Παπά, κάτσε. Ευλογημένα. Άσε πάπα. Το Βασίλη. Πάρε το Βασίλη. Ευλογημένα. Όχι, η μαμά μου πρέπει. Όχι, φίλε. Ναι, στα τέταρτο είναι. 6:30 είναι. Α, 6:30. Πάτερ, θα με ευλογήσεις. Βλέπουμε τον Παναγιώτη, ντυμένος παπάς. Άντε, ο ηλίθιος μισή ώρα. Στο διάλα να πάει να γαμηθείς μαλάκας. Τι μου αρέσει, Παναγιώτη. Παναθηναϊκός. Πού πάει. Ολυμπιακός. ΑΕΚ. Πάω. Γιάννενα. Τι ομάδα είσαι? Δικιά σου ομάδα είναι. Φωνάξε το Βασίλη γρήγορα. Νίκο, σήμερα είμαι για αυτό λέω. Αυτά. Όχι, εντάξει, το πήρα. Εγώ σήκω. Εντάξει, τίποτα. Γιατί σε ενοχλείς? Καλά σου κάνει, αφού είσαι ντυμένος παπά, γελάνε τα παιδιά. Κι εγώ γελάω. Δεν είναι. Ευλογημένο. Ευλογημένο. Και πού είναι η γενιά σου, πού είναι? Δεν είναι. Πάμε τώρα. Πάμε, Παναγιώτη, μπράβο. Γεια σου, παπά. Γεια σου, παπά. Πες του. Γεια σου, φίλε, Παναγιώτη, παπά. Την ευλογία μου. Κάτω θα βρω. Πες του γεια σου παπά. Γεια σου, παπά. Παναγιώτη, παπά. Παπά. Γεια σου, παπά. Την ευλογία μου, παπά. Γεια σου, παπά. Γεια σου, παπά.
Αγία μου παπά. Παπά. Είναι ευλογία μου παπά. Ωραία μαλάκα γέλια. Πες του. Παπά. Παπά. Παπά Παναγιώτη πες του. Παναγιώτη. Όχι. Μαλάκα, ρίξε να με γέλιο, του κάνεις τι ομάδα είσαι. Όχι. Να, Παναγικός λέμε. Να, λέει. Ολυμπιακός. Θα του πω σταματάει.